Κυριανόπουλε, τα εκλογές στο επιμελητήριο ολοκληρώθηκαν. Έχουμε μία διαμορφωμένη κατάσταση. Ακούγονται πολλά τις τελευταίες μέρες. Από το σενάριο τους τρεις τελευταίους να συνασπίζονται, από συναλλαγές κάτω από το τραπέζι, από παραφιλολογίες, από κάποια άρθρα που κυκλοφορούν από εδώ και από εκεί. Πιστεύετε ότι θα έχουμε πρόεδρο για το επιμελητήριο? Γιατί αν δεν συνεννοηθούν τρεις, δεν βγαίνει πρόεδρος. Είναι ενδιαφέρουσα η σύνθεση του καινούριου Διοικητικού Συμβουλίου στο επιμελητήριο, αποτέλεσμα της απλής αναλογικής του εκλογικού συστήματος που για πρώτη φορά χρησιμοποιήθηκε στο επιμελητήριο. Γίνονται διαβουλεύσεις ανάμεσα στους συνδυασμούς και θεωρώ ότι το αργότερο σε 20 μέρες από σήμερα θα έχουμε καινούριο πρόεδρο, θα έχουμε καινούρια διοικητική επιτροπή και θα είναι πολύ καλή η σύνθεση του Προεδρείου και αποδοτική για το επόμενο διάστημα. Δηλαδή είναι απαραίτητο και θα γίνει οι παρατάξεις, οι συνδυασμοί που πήραν μέρος στις εκλογές να συνεννοηθούν, να διαβουλευτούν, κάτι που γίνεται συνέχεια, και να καταλήξουν σε ένα αποτέλεσμα το οποίο θα είναι και αντιπροσωπευτικό αλλά και λειτουργικό για το επιμελητήριο. Και θα δείτε ότι θα είναι ευχαριστημένοι όλοι οι Κορίνθιοι επιχειρηματίες, είμαι σίγουρος γι' αυτό, από το αποτέλεσμα και τη σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου του επιμελητηρίου που θα την έχουμε γνωστή πριν από την πρωτοχρονιά. Ο εκλογικός νόμος προβλέπει ότι πλέον είναι ο καθένας μόνος του από τους 21 που εκλέγονται και ο καθένας αποφασίζει κατά το δοκούν το που πάει, ή ισχύουν οι παρατάξεις? Ο νόμος δεν προβλέπει το πώς θα λειτουργούν οι παρατάξεις μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο. Ο νόμος λέει ότι εκλέχτηκαν οι παρατάξεις, εξέλεξαν τους συμβούλους τους και με μυστική ψηφοφορία θα εκλεγεί και ο πρόεδρος αλλά και τα υπόλοιπα μέλη της Διοικητικής Επιτροπής. Άρα μπορεί να είναι από άλλη παράταξη πρόεδρος, αλλού ο αντιπρόεδρος, αλλού ο πρόεδρος της διαχειριστικής. Βεβαιότατα. Ο πρόεδρος της αναπτυξιακής από το καταστατικό είναι ο ίδιος ο πρόεδρος του επιμελητηρίου. Ο εκπρόσωπος στη διαχειριστική που λέτε μπορεί να είναι ένας άλλος, μπορεί να μην είναι ο πρόεδρος, να είναι κάποιος άλλος. Από οποιαδήποτε παράταξη. Από οποιαδήποτε παράταξη και από τις συζητήσεις που γίνονται και έχω υπόψη μου, θα καταλήξουμε σε μια σύνθεση, σε μια πρόταση η οποία θα είναι καθόλου ισορροπημένη και πολύ χρήσιμη για το επιμελητήριο στα χρόνια που θα ακολουθήσουν. Το κράμα αυτών που βγήκαν διασφαλίζει μισή είναι έμπειρη, μισή είναι πολύ καινούργη. Πιστεύετε ότι αυτή η σύνθεση θα οδηγήσει προς το καλύτερο το επιμελητήριο? Ο χρόνος θα δείξει, αλλά θεωρώ πως ναι. Όταν υπάρχει η ισορροπία ανάμεσα στους έμπειρους που έχουν θητεία στο επιμελητήριο αλλά και τους καινούργιους που έχουν την όρεξη να αφιερώσουν χρόνο, γιατί πρέπει να αφιερώσουν χρόνο και κόπο. Νομίζω ότι εφόσον οι προθέσεις που μέχρι σήμερα έχουν εκδηλωθεί διατηρηθούν στο μέλλον, όλα τα πάνε μια χαρά. Και η τελευταία μου ερώτηση, το γεγονός ότι πολλοί από το δικό σας ΔΣ επανεκλέγηκαν, σας ικανοποιεί αυτό, δείχνει μια αποδοχή τελικά της θητείας σας του ΔΣ σαν πρόεδρος του επιμελητηρίου? Μα νομίζω είναι φυσιολογικό. Όταν εκλέγονται οι συνεργάτες σου, αναγνωρίζεται το δικό σου το έργο και το έργο των συνεργατών σου. Εξάλλου αυτό το είδαμε και την ημέρα των εκλογών, δεν ξέρω αν είδατε και εσείς τον κόσμο το πώς μιλούσε και σε μένα αλλά και στους συνεργάτες μου της προηγούμενης διοίκησης. Και θεωρώ ότι ο συνδυασμός που θα γίνει ανάμεσα στην παλιά διοίκηση που τα μέλη της εξελέγησαν αλλά και ήταν υποψήφοι, αλλά και στους καινούριους που ξεκινούν τώρα, θα είναι ένας πολύ καλός συνδυασμός για να αξιοποιήσει τις ευκαιρίες που δημιουργούνται και υπάρχουν και έχουμε προετοιμάσει, γιατί μην ξεχνάτε ότι έχουμε προετοιμάσει και το έδαφος, η παλιά διοίκηση, την καινούρια, να είναι μια επιτυχημένη θητεία για την καινούρια διοίκηση του Επιμελητηρίου Κορινθίας.